Ο Τυμπευτής. Καλησπέρα σε όλους. Επιστρέψαμε στο Wolfenstein 2 και πρόκειται να μιλήσουμε στην Grace για να δούμε τι είχε αυτός ο φάκελος που πήραμε. Grace! Grace! This motherfucker don't wait to have you. I'll break your idiot neck. I got you, then warn us, dossier. I'm sorry. It's just that it took me hours to put her down. Okay, let's roll. In other news, the Minister of Public Security, General Engel, has resolved to clean up the streets of America from, quote, all criminal and terrorist elements. Der Terroranschlag auf Roseville war ein Weckruf für das amerikanische Volk. Wir sind über nicht so sicher, wie wir glauben. Later tonight, we interview Lady Helene herself about the upcoming movie, the most expensive in cinematic history, chronicling the hunt and capture of Terror Billy. We will ask director Lady Helene the most pressing question of all. Who will play Terror Billy? Can any actor truly channel the pure evil of one of history's greatest mass murderers? The helm. 5 minutes? My brothers and sisters. For the longest time, I've been hearing through the grapevine about this resistance. Leader. I'm so sorry. I'm still trying to calibrate the fucker. Mm-hmm. Horton. Horton and his crew are holed up in the New Orleans ghetto. Now, this man has important connections to the remaining fragments of the resistance all over the U.S. So, Blazkowicz, I need you to go in there and recruit this man to our cause, you dig? I dig, man. However, this shit ain't gonna be easy. Nazis got this great fucking wall all around New Orleans. Heavily armed guard towers, and the coastline is riddled with mines. Impossible for the U-boat to navigate. But you know what? Fuck them anyway. Because we got something else. Όπα, τι γίνεται εκεί μέσα? Κάποιος κινδυνεύει! I'm sorry. Did you need this boat? Yes, motherfucker. Okay. Anya, tell me what to shoot, Grace. You and Fergus will break into the East Perimeter Security Tower located there in Lake Bourne. Deactivate the mines obstructing the channel to Lake Pontchartrain. Then, we sail this boat into the city and bring all surviving souls on board. Αυτός είναι γαμάτος τρόπος να πεθάνεις. Βασικά γαμάτος τρόπος να σκοτώσεις. Το είμαι πολύ hardcore, motherfucker, τελικά. Κοίτα εδώ ένα τείχος που χτίσανε γύρω από, από τη Νέα Ορλεάνη. Την Ναζί. Και τους κλείσαν όλους μέσα. Φω, γαμάτο. Οπ, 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 οπ. Ήρεμα. Θα το παίξουμε ήρεμα. Blazkowicz, Ella. I need you to make it to the other side of the Great Wall. Mm-hmm. Look for any kind of opening that will grant you passage to the inside of the wall. Εντάξει. Έγινε. Hey, Blazko. I've seen a living civilian from up here since we arrived. Now, on the other hand, there's an overabundance of Nazis. Hope you have better luck finding survivors. Fergus out. Εντάξει, Fergus. Δεν πειράζει και να μην βρήκες κανένα. Μπορεί να βρω εγώ κανένα survivor. Τώρα πάμε να βρούμε αυτό τον Χόρτον για να τον προσελκύσουμε στην αντίσταση μας. Άντε πας και έχει και καμιά δεκαριά άτομα και γίνουμε λίγο περισσότεροι. Καλά θα είναι. Αχα!
Έχει μια σκάλα εδώ. The fuck. Ένα ποντίκι, το είδατε? Πού πήγε? Πού πήγε ρε, εξαφανίστηκε? Εδώ μέσα πρέπει να κρύφτηκε. Το σκατό. Τα μισό τα ποντίκια έτσι πως κρύβονται. Αλλά τα αγαπάω, είναι γλυκούλικα. Λοιπόν, health, εντάξει. Gold. Why the fuck not. Και θέλω να δω τι έχει το χτίριο μέσα. Αχα, αχα. Μάλιστα. Αυτό το upgrade που πήραμε είναι για να μπαίνεις μέσα και να κάνεις πανικό. Δεν είναι για το στυλ που παίζω εγώ, το sneak που παίζω τώρα δηλαδή. Από εδώ όμως μπορούμε να ανέβουμε. Βρε, τι κάνεις, ανέβω πάνω. Γεια σου, Νέα Ορλεάνη. Έχουμε δύο signals. Έχει ένα ρομπότ εκεί, κάποιος μεγάλος είναι κοντά μου. Περπατάει, έρχεται τώρα. Πάνω είναι. Και armor θέλουμε σίγουρα. Να ο commander. Φάγαμε τον πρώτο commander. Next, please. Άσε το backup, μωρέ. Σταμάτα με το συναγερμό, σε παρακαλώ, με αγχώνεις. Φακ, φακ, φακ. Όχι! Ποιος! Ποιος με ένα shot! Απίστευτο!
Δεν το πιστεύω και τα πήγαιναν τόσο καλά. Πάμε ξανά. Τους περιμένουμε να έρθουνε. Από πίσω μου ήρθε, από πού ήρθε αυτός ρε. Από εδώ αποκλείεται να έρθει από εδώ. Περιμένω. I'm waiting for you. Δεν έχουν ιδέα που είναι ο εχθρός και απλά βγαίνουν έτσι έξω. Next. Αυτοί ήταν όλοι. Να τώρα κάποιον ακούω. Όχι! Απίστευτο! Απίστευτο! Τουλάχιστον είχα κάνει safe. Είπα και εγώ να δοκιμάσω ένα πράγμα μια φορά. Θα προχωρήσω, δεν μπορώ να κάτσω τόση ώρα εδώ πέρα τώρα. Commanding. Φέρτε αυτά. Γιατί όχι, μ' αρέσει να τα παίρνω τα collectibles. Δεν τρελαίνω φυσικά, αλλά. Fuck. Γεια σου, Commander. Πού. Πάει και τούτος.
full health, maxed out σε όλα και upgrade και Odin Coach. Beautiful. Φέρε μου το laser σου και γέμισε το κιόλας. Και πάμε πάνω. Κοίτα πόσο πάει ρε, 360. Αματώ. Λοιπόν, σκατοναζί. Ξέρεις τι έχουν τελικά αυτοί οι Ναζί? Έχουν πολύ καλούς εργολάβους. Κοίτα εδώ κατασκευές που κάνουν. Α, δεν μπορώ να τρέξω. Okay. Maxed out. Να βάλουμε ένα upgrade στο... Θέλω να το βάλω, όχι εδώ, είτε στο stock, είτε στο shotgun μας, είτε στο supercharge. Γιατί τώρα κάτι μηχανικά σκυλιά είδα και κάτι τέτοια περίεργα. Ίσως με το supercharge μπορούμε να φορτώσουμε το beam, ας πούμε, το electric beam. Push to open door. Και να κάνουμε one shot αυτούς τους τύπους. Last click. Head for the old American bank building. That's where Horton and his group should be holed up. Find them. Persuade them to join our cause. Okay. American bank. Εκεί πέρα πρέπει να πάμε. What's a dollar worth these days? Να είδες που έχει ένα σκυλί εκεί. Κοίτα. Ας αφήσουμε αυτό εδώ. Και ας δούμε τι μπορούμε να σκοτώσουμε. Γάμω τα χέρια σου. Ο! Blazkowicz, head for the old American bank building. That's where Horton and his group should be holed up. Find them. Persuade them to join our cause. The American bank. What's a dollar worth these days? Όχι! Όχι! Το έχασα, έπρεπε να σκοτώσω το σκυλί τουλάχιστον και μετά να βουτήξω. Άντε, βγες πάνω. Γιατί τρως ζημιά. Κοίτα, έχουμε supercharge. Δεν πεθαίνεις εσύ με τίποτα. Κοίτα ρε που δεν πεθαίνει ο τύπος. Πώς εσύ ρε γαμότο για να πεθάνεις? Fuck, μας είδε το σκυλί. Οκ, σκυλί, πώς κάνω το supercharge? Α, έτσι, εντάξει. Οκ, το έχω. Το έχω, αλλά θα το παίξουμε διαφορετικά. Να δούμε από πού έχει κάνει save. Λογικά από εκεί που ήμουν πάνω. Ναι, έλα εδώ εσύ. Ναι. Ναι. Εδώ δεν έχει να γεμίσουμε. Τσουπ. Είδες τι ωραία τώρα. Τώρα καλύτερα. Πόσους μπορούμε να φάμε άραγε από το ψηλά? Yeah.
Έλα να το τελειώσουμε. Α, το φάμω. Τέλεια. Time to snipe. Ω! Όντως, βρε καριόλι. Ω! Ωραίος ρε, ήθελα reload. Να πάρει! Δεν το πιστεύω ότι θέλω ένα hit για να πεθάνω. Είναι απίστευτο. Απίστευτο difficulty. Θα το καταφέρω. Ωραία φίλε, από εδώ είμαστε ακόμη. Αλλά είχαμε σκοτώσει το τέρας, ε. Okay. Αυτή τη φορά θα καταφέρουμε. Άστο αυτό. Είμαι ελεύθερος σκοπευτής. Οπ. Να και το σκυλί. Τι, δεν σκοτώσαμε το σκυλί! Γιατί έτσι? Κάτι φωνές ακούω. Κάποιοι τσιρίζουν. Έλα, διασταυρώστε. Φοβάστε? Next, please. Δεν βλέπω κάποιον. Κάτι γίνεται όμως, κάποιους σκοτώνουν. Πολίτες σκοτώνουν. Προσπάθησα. Thank you.
Γιατί γίνεται μια μάχη, ρε παιδιά, κάτσε ένα λεπτό. Εδώ δεν είχαν πει ότι ήταν εγκλωβισμένοι όλοι οι πολίτες και τα λοιπά, τους είχαν κλείσει εδώ μέσα. Γιατί ακούω πυροβολισμούς. Ρε, λες να εκτελούνε κανέναν. Θα πρέπει να το σταματήσουμε άμα γίνεται κάτι τέτοιο. Ένα πράγμα δεν θέλω τώρα. Να πεταχτεί κανένα σκυλί. Είναι το μόνο που με ανησυχεί. Ας πάμε. The big easy can't undo your tragedy, but I can punish the people responsible. Fuck. Είναι εκτελεστικό απόσπασμα, το ξέρω. Κοίτα, έχει κάποιους νεκρούς. Ω! Shortcut through this building. Να το ρε γαμώ, το ξέρα. Το κατάλαβα από τους πυροβολισμούς. Για να το γεμίσουμε, είμαστε γεμάτοι. Εντάξει, άρα κάτι μου λέει ότι θα πολεμήσουμε κανένα σκυλί. Μπορούμε να μπούμε από εδώ. Όχι. Ω! Fuck. Τι αλάρμα, από πού και σπου. Ποιος με είδε. Ποιος κατά με είδε. Όχι! Όχι! Πιο προσεκτικός. Πάμε ξανά. Looks like I got a shortcut through this building. Shit. Πίσω. Σκάτω πράγμα. Thank you.
Κομπλέ, δύο κομμάτες κάτω. Ουφ, πολύ, πολύ αγχωτικό. Τουλάχιστον το καταφέραμε. Είναι δύσκολο γιατί αν στο πιο ψηλό difficulty που παίζουμε τώρα είναι, είσαι ένα hit, άντε δύο άμα έχεις armor, δεν έχεις πολλά περιθώρια για να κάνεις λάθη. Θα το σπάσω αυτό. Ευχαριστώ. Οπότε πρέπει να κοιτάς λίγο τις γωνιές σου, πρέπει να είσαι λίγο προσεκτικός. I need to power up this overhead crane. Could I get across to the other side? Maybe I can make use of that overhead crane. Maybe. Δεν μπορώ να πηδήξω δηλαδή από εδώ. Κάτσε να πηδήξω από θάνο. Όχι, είμαι κομπλέ. Φτάνει η loot. Μα σε τίγκα, σχεδόν τίγκα. Ω, κάτω στάρα health. Λοιπόν. Πώς θα ενεργοποιήσουμε. Εδώ. Αχα! Overhead crane, up and running. Nice. Άρα πρέπει να ξαναγυρίσουμε εκεί. Αυτό είναι maxed. Χαρτιά έχει εδώ πέρα. Τίποτα armor. Άρα ξαναπάμε πάνω. Τώρα αυτό θα λειτουργεί. Ούψ, sorry. William, we are moving on from the tower now. Mines are disabled and Fergus is scouting ahead. Just had a big fight with the Nazis. Early made it. William? Άμα τα κατάφερε. Don't know έλα. If this is normal, but I think the pregnancy is making me a little you know. Oh. Oh God, is everyone listening in on this frequency? Yes. Yes. Max. Kill Max. Fuck. Θέλω κάτι πιο βαρύ από αυτό. Ελάτε, κυνηγήστε με. Περιμένω, δεν βιάζομαι. Ναι, change positions. Fuck. What the fuck. Όχι. Όντως. Όντως, από πού. Yes. Max Hoss. Εντάξει λοιπόν. Αρχίδια. Thank you.
αυτό το level design μου κάνει φοβερή εντύπωση. Μου άρεσε το, το σκηνικό έτσι που έχει ο Μίχλη και είμαστε μέσα σε μια παλιά αποθήκη των Ναζί. Είναι... δεν ξέρω πώς να σου το πω. Νομίζω ότι απλά δεν το έχω ξαναπαίξει σε άλλο παιχνίδι, κάτι τέτοιο παρόμοιο. Πώς το λες, πρωτόγνωρο, πρωτόγωνο, πρωτότυπο, κάτι με το πρώτο πάντως. Trapped. Looks like I gotta blast my way out. No fucking problem. Όχι. Σοβαρά τώρα. Κανένα από αυτά δεν το σπάσε. Και ούτε ένα weapon upgrade. Έχω απογοητευτεί. Τι γίνεται ρε παιδιά. Τι πρέπει να κάνω. Πάρ' το. Hello, mama. Baby boy is back. Unavailable. Ο έξω κόσμος. Όχι! Μη, περίμενε. Out of ammo. Fucking shit. Και αυτό out of ammo. Τέλεια, τέλεια. Κάτσαμε τώρα. Ωραία ρε, ωραία. Σε πολύ καλή, έτσι, ενδιαφέρον μάχη με έβαλες να παίξω. Δεν περίμενα το σκυλί και στρατιώτες μαζί. Αλλά υποθέτω ότι είναι κάτι που πρέπει να γίνει. Ωραία. Πάμε για μάχη. Όχι. Ποιος είναι αυτός. Πάρ' το! Πάρ' το! Ποιος. Όχι ρε γαμώτο. Health. Ναι. Θα πεις αυτό 15 health. Thank you.
Σόφα! Σόφα! Πω! Φακ, έρχονται άλλοι. Κάποιος πήδηξε κάτω, τον είδα. Όχι, η ιδέα μου ήτανε. Οκ, μπορούμε να πάρουμε αυτό τουλάχιστον. Να το γεμίσουμε, είναι empty. Κάπου είχε άλλον έναν τέτοιον. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Τι όπλο έχεις εσύ, αυτό. Αυτό θέλω. The American Bank. Μπα. Έχει μπακάρι, πως θα βγω έξω? Πρέπει να το σπάσω αυτόν πως. Αχα. Sounds like someone is putting up a fight. Καημένη, κοίτα εδώ. Εκεί μας είναι που πολεμάνε. Ναι. Όχι. Let's fucking go. Άντε γεια! Έρχομαι, έρχομαι! Κάτσε, μπορεί να έχει χρυσό εδώ πέρα και να το έχεις χάσει φίλε τόσο καιρό εδώ που είσαι. Να μην το έχεις προσέξει. Μην μείνει έτσι. Να, κοίτα. Εδώ σίγουρα κάτι θα έχει. Τίποτα ρε. Πλακίες. Ήλπιζα σε χρυσάφι. Έχει μια πόρτα εδώ, όχι. Καμώτο. Ποιος είσαι ρε φίλε, είσαι ο Χόρτον? Χόρτον Μπούν, αυτός είναι. Ψηλέ μου.